Είμαστε live νομίζω αυτή τη στιγμή, εδώ στο Facebook. Κάνετε παιδιά. Ποιοι, αφού κανένας δεν έχει μπει. Κάποιος θα βλέπει τώρα το βίντεο, παρόλο που εμείς τώρα είμαστε live, μπορεί κάποιοι να το δουν αυτό το βίντεο λίγο αργότερα. Θα Έτσι. καλέσουμε και τον Σαντιάγο εδώ στην κλίση. Το έχουμε στείλει ήδη πρόσκληση για να μπει. Εμείς είμαστε ακόμα εδώ στη Φορταλέζα, βορειοανατολική Βραζιλία. Σήμερα έχει έτσι λίγα σύννεφα, βρέχει, αλλά εμείς είμαστε ενθουσιασμένοι γιατί πλησιάζουμε όλο και περισσότερο στην ημερομηνία του καρναβαλιού και σκοπεύουμε να φύγουμε, να πάμε αλλού για το καρναβάλι. Βέβαια δεν έχουμε κλείσει ακόμα σπίτι για το Σάββατο. Το Σάββατο φεύγουμε από εδώ, από τη Φορταλέζα. Το σχέδιο είναι να πάμε προς Ρεσίφι, μια άλλη πάρα πολύ διάσημη πόλη της Βραζιλίας, την βορειοανατολική ακτή, με παραλίες. Εκεί έχει και καρχαρίες να πούμε. Ναι, είναι το μόνο μέρος στη Βραζιλία που έχει καρχαρίες και εμείς πηγαίνουμε εκεί τώρα, όπου να είναι. Μέσα στο Σαββατοκύριακο δηλαδή θα αρχίσουμε να κινούμαστε προς τη Ρεσίφη σιγά σιγά. Θα περάσουμε λίγες μέρες εκεί και στη συνέχεια θα περάσουμε το καρναβάλι στην Μπαΐα, στο Σαλβαντόρ μάλλον. Να πω και κάτι ακόμα. Για πες. Μπορεί να υπάρχουν και αλλού καρχαρίες, απλά δεν υπάρχουν επιθέσεις. Σωστό, ναι. Πιθανώς να υπάρχουν καρχαρίες παντού, γιατί εδώ είναι ωκεανός, έτσι. Δεν είναι σαν τη θάλασσα. Όχι ότι στη Μεσόγειο είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχουν καρχαρίες, πιθανώς να υπάρχουν και εκεί. Βλέπουμε ότι ο Σαντιάγος σιγά σιγά μπαίνει στο live. Προσπαθεί. Ναι. Ναι, καλημέρα, Εσείς τι καλησπέρα. κάνετε, τι καιρό έχει εκεί, για πείτε και τα δικά σας νέα, όλα εμείς μιλάμε. Έλαντε, ναι, γιατί φανταζόμαστε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είχαμε ακούσει και για χιόνια, Αυτό είναι τέλειο. ότι θα ερχόντουσαν χιόνια. Εν τω μεταξύ ήμασταν στη Τζερίκο Ακουάρα πριν λίγο καιρό και έχουν σκαρφιστεί κάτι άνθρωποι εκεί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά υπάρχει ένα μαγαζί που μέσα έχει κρύο. Δεν ξέρω πώ το κάνουν ακριβώ, αλλά έχει νομίζω και χιόνι και σου δίνουν μπουφάν για να μπει. Ice bar. Ice bar, μπαίνει μέσα, δεν πήγαμε, δεν θέλαμε να πάμε, τελικά το ξεχάσαμε. Σου δίνουν μπουφάν, σου δίνουν σκούφο, σκασκόλ, τα πάντα και το ζει. Ναι. Όποιο δηλαδή ζηλεύει το χειμώνα, γιατί πολλοί Βραζιλιάνοι δεν έχουν ζήσει ποτέ χειμώνα στη ζωή του και ζηλεύουν και μα λένε αχ, και εγώ θέλω να δω χιόνι. Μάλιστα, ένα άνθρωπο που μιλούσε τι προάλλε, ένα τεχνικό, πήγε στην Ευρώπη, οργάνωσε ολόκληρο ταξίδι, πήγε στην Ισπανία για να δει χιόνι με την κοπέλα του που δεν είχε δει ποτέ. Έκανε έρευνα για το ποια μέρη χιονίζουν, ποιες ημερομηνίες και πόσους πόντους και χιόνιζε κάθε χρονιά εκεί σε εκείνο το μέρος και τη χρονιά που πήγε αυτός δεν χιόνισε. Άρα πάλι μείνανε χωρίς να πάρουν αυτό που θέλανε για άλλη μια χρονιά. Τόση ώρα ο Σαντιάγο εντωμεταξύ νομίζω προσπαθεί να μπει και εμείς είμαστε που δεν τον έχουμε αφήσει. Όχι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν κάποια τεχνικά προβλήματα εδώ πέρα. Εγώ μόλις προσπάθησα να τον δεχτώ στην κλίση και μας είπε κάτι εδώ η Facebook ότι δεν γίνεται να τον δεχτούμε. Γεια σου Δαμιανή, γεια σου Γιώργο. Γεια σας παιδιά, βλέπουμε λοιπόν ότι μιλάμε για 7 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, στην Αθήνα τουλάχιστον. Βλέπουμε ότι για κάποιο λόγο δεν μπορούμε να προσθέσουμε τον Σαντιάγο. Επιλέγουμε την επιλογή να τον δεχτούμε στο live και άστα να πάνε. Αυτή τη στιγμή εδώ πάντως έχουμε γύρω στους 30 βαθμούς Κελσίου. Παρόλο που αυτές τις μέρες το πρωί όταν ξυπνάμε βρέχει, δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει καθόλου κρύο. Όλο ζέστη έχει πάντα εδώ. Είμαστε πολύ κοντά στον Ισημερινό και έτσι ουσιαστικά δεν αλλάζει πολύ η θερμοκρασία. Καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου μιλάμε για 27 με 32 βαθμούς Κελσίου περίπου. Οπότε δεν υπάρχει η έννοια του χειμώνα εδώ πέρα. Η Νίκη εντωμεταξύ προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα Δεν εδώ. υπάρχει σερβις δηλαδή. Σαντιάγο. Δεν υπάρχει σερβις. Σαντιάγο, αν μας ακούς, προσπάθησε να αιτηθείς πάλι για να μπει στην κλίση. Πάντως Ωραία ζέστη έχει εδώ. έχει πολύ καλή ζέστη εδώ πέρα, ναι, και είναι πάντα έτσι, καλοκαιρινά. Είναι Τσικνοπέμπτη όντως, ευχαριστούμε για τις ευχές. Εδώ πέρα η Τσικνοπέμπτη δεν γιορτάζεται, δεν υπάρχει έννοια της Τσικνοπέμπτης, οπότε... Αλλά έχει καρναβάλι. Αυτός και ο Σαντιάγο. Γεια Σαντιάγο, μας ακούς κανονικά? Ναι, σας ακούω. Τέλεια. Και εμείς σε ακούμε. Σε ακούμε, Ωραία. Να αλλά όχι βλέπετε. πολύ καλά. Μπορείς να ανεβάσεις το μικρόφωνο σου? Μισό λεπτό. Ο Σαντιάγο να πούμε ότι βρίσκεται στην Ουρουάη, στο Μοντεβιδέο, εκεί τον αφήσαμε τουλάχιστον εμείς. Ναι. Εκεί βρεθήκαμε για πρώτη φορά, αλλά ο Σαντιάγο έχει μείνει για 5 χρόνια στην Θεσσαλονίκη, Ελλάδα. Έχει ζήσει η Ισπανία. Τον γνωρίζουν βέβαια εδώ οι άνθρωποι, το ξέρει ο κόσμος. Είναι, δηλαδή, εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Αν ένας τώρα Έλληνας έρθει Ουρουγουάη, μπορεί να σου στείλει μήνυμα και εσύ θα χαρείς να βγείτε και να τον γνωρίσεις, ή θα ήθελες να το αποφύγεις το όλο ζήτημα πιο, δηλαδή, κατάλαβες τι θέλω να πω. Φυσικά, εγώ χαίρομαι να γνωρίζω ανθρώπους από την Ελλάδα πάντα. Τέλεια. Για πείτε μας παιδιά λίγο, τον ακούτε εσείς κανονικά το Σαντιάγο, μήπως εμείς έχουμε το πρόβλημα? Ναι, γιατί εμείς δεν τον ακούμε πολύ καλά, είναι λίγο χαμηλό το μικρόφωνο του για μας. Είναι το Νίκη σου πάνε.
Δεν ξέρουμε αν είναι κάποιο πρόβλημα της Άμα δεν τον ακούμε μόνο εμείς, θα ανοίξουμε τα αυτιά μας λίγο περισσότερο και θα τον ακούσουμε. Αλλά άμα δεν τον ακούει και ο κόσμος, τότε υπάρχει πρόβλημα. Εν τω μεταξύ, ο Κωνσταντινός έκλεισε την πόρτα. Γιατί έκλεισε την πόρτα και τώρα ο αέρας από το air condition δεν έρχεται? Δεν ξέρω γιατί την έκλεισα. Εγώ την έκλεισα. Εγώ την έκλεισα. Δεν ξέρω. Ποιος την έκλεισε? Πάντως δεν θυμάμαι να την Ποιος κλείσω. έκλεισε την πόρτα? Πάω να την ανοίξω. Όχι, εντάξει, ναι. Άντε, καλά. Ωραία, τέλεια. Να έρθουμε να τσικνήσουμε, παιδιά. Είδαμε στα σχόλια ότι μας προσκαλέσατε, αλλά δυστυχώς οι πτήσεις κρατάνε πάρα πολλές ώρες, είναι πολύ ακριβές και το αποφεύγουμε μέχρι τώρα. Οι πτήσεις που έχουμε κάνει για την Ελλάδα, για την Ευρώπη, είναι μία φορά ανά 2 χρόνια, αλλά φέτος εκτιμούμε ότι θα επιστρέψουμε το καλοκαίρι. Όλοι λένε ότι τον ακούνε μια χαρά το Σαντιάγο. Τότε άνοιξε τα αυτιά σου και. Μπορεί να έχουμε πολύ καιρή από τη θάλασσα. Από τις πουτιές είναι. Ναι. Θα μιλάω λίγο πιο δυνατά, θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Όχι, σε ακούμε. Απλά είναι σαν να είσαι 1 χιλιόμετρο μακριά. Ωραία. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω άμα έχεις πάει στη Χαλκιδική. Στη Χαλκιδική, μα εννοείται. Αρκετές φορές. Τέλεια. Σαν τη Χαλκιδική, Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος στη Χαλκιδική? Το αγαπημένο σου μέρος στη Χαλκιδική? Από αυτά που έχω πάει, μάλλον καμπουρότρυπες. Αχα. Νομίζω τελικά, Σαντιάγο, δεν σε ακούνε ούτε τα παιδιά εδώ. Κάποιοι λένε, δεν ακούνε καλά. Εμείς με το ακουστικό σε ακούμε τώρα κανονικά. Άρα δεν ξέρουμε αν όσοι είναι, ας πούμε, με το κινητό χωρίς ακουστικό, δεν ξέρουμε αν είναι κάποιο πρόβλημα της Facebook. Και άλλοι λένε εδώ πέρα στα σχόλια ότι δεν σε ακούνε καλά. Να προσπαθήσω να βγω, να ξαναβγώ κάτι, δεν ξέρω. Οι μισοί λένε ότι ακούγεσαι και οι άλλοι μισοί ότι δεν ακούγεσαι. Μήπως αυτοί που λένε ότι ακούγεσαι καλά και μας ακούν καλά είναι με ακουστικά? Μήπως κάτι τέτοιο παίζει? Γιατί εμείς με το που βάλαμε τα ακουστικά σε ακούμε κανονικά, ενώ όταν σε βάζουμε χωρίς ακουστικά δεν σε ακούμε κανονικά. Δεν ξέρω. Πολύ περίεργο. Κάποιοι λένε ότι σε ακούνε. Οι περισσότεροι λένε ότι τον ακούνε. Όσοι δεν τον ακούνε, μήπως μπορείτε να βάλετε ακουστικά. Εγώ δεν άκουσα καπουρότρυπες, είπες. Καβουρότρυπες, ναι. Εδώ έγραψαν. Εμείς ακούμε, escucho Δηλαδή bien. είσαι λίγο της πιο άγριας παραλίας, δεν σου αρέσει το οργανωμένο. Πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα θέλουν να πηγαίνουν κάπου πιο οργανωμένα, σε beach bar που έχει μουσική, καφέ κτλ. Ενώ άλλοι προτιμάνε τις ερημωμένες παραλίες, χωρίς κόσμο, με κάτι αρμυρίκια που έχει ούτε καν σκιά, τίποτα. Εσύ τι προτιμάς? Ανάλογα με τη διάθεση που θα έχω εκείνη τη μέρα. Αλλά η θάλασσα σου αρέσει ή είσαι του βουνού? Ή και τα δύο? Μου αρέσει η θάλασσα, αλλά δεν είναι από τα σχέδια που θα έλεγα εγώ άντε πάμε θάλασσα. Αν μου το προτείνουν θα πάω. Εσύ πού λες στον κόσμο να πάτε, ας πούμε, άμα προτείνεις κάτι? Δεν είμαι πολύ αυτό που προτείνει γι' αυτό. Και δεν μου λες, Σαντιάγο, πάνω στο ζήτημα της θάλασσας, πολλοί μας λέγανε όταν ήμασταν στην Ουρουγουάη ότι η θάλασσα της Ουρουγουάης και γενικότερα εδώ της Λατινικής Αμερικής είναι χάλια και μόνο η θάλασσα της Ελλάδας αξίζει. Είναι η καλύτερη στον κόσμο. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Να πω κι εγώ κάτι. Για να το ξέρουμε αν είναι η καλύτερη στον κόσμο, δεν πρέπει να έχουμε επισκεφθεί πρώτα όλα τα μέρη. Αλλά εντάξει, σε σύγκριση είναι διαφορετικά, πολύ διαφορετικά. Δεν μπορεί να συγκριθούν. Τώρα, άλλο εδώ βέβαια στο Μοντεβιδέο που συνήθως δεν κολυμπάει και τόσο πολύ ο κόσμος, αν και τώρα το καλοκαίρι προφανώς έχει κόσμο, και άλλο να πάω στον ωκεανό, Punta del Este, Punta del Diablo. Ωραία, είναι πιο κρύο το νερό, είναι απλώς διαφορετικό, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να συγκρίνω. Εμένα μου άρεσε πολύ η Χαλκιδική πάντως, η παραλία. Όταν ένα μέρος είναι όμορφο, σημαίνει ότι ένα άλλο δεν είναι? Δηλαδή μπορούν δύο μέρη να είναι όμορφα ταυτόχρονα? Μα φυσικά. Δεν αναιρεί το ένα το άλλο. Γιατί το λες αυτό, Σαντιάγο? Μόνο ένα δεν είναι το καλύτερο μέρος στον κόσμο. Καθρέφτη μου. Εμείς δεν είμαστε πιο ωραίοι από όλους? Λοιπόν, παρένθεση. Κάποιοι είπαν ότι ακούγεσαι σαν να μιλάς από κουβά. Οπότε εγώ πιστεύω ότι υπάρχει εδώ μια μερίδα ανθρώπων που δεν σε ακούει καλά. Οι υπόλοιποι ευτυχώς ακούν καλά. Λυπούμαστε πολύ, παιδιά, για αυτούς που δεν ακούν καλά το Σαντιάγο και τον ακούν σαν να είναι μέσα από κουβά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι αυτή τη στιγμή, από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, όσον αφορά τη Βραζιλία που κάποιοι ρώτησαν. Συγγνώμη.
Κάποιοι ρώτησαν πόσο θα μείνουμε στη Βραζιλία. Η απάντηση είναι δεν ξέρουμε, αλλά σίγουρα θα είμαστε εδώ στο καρναβάλι, το οποίο ξεκινάει την επόμενη εβδομάδα και θα κρατήσει καμιά-δύο εβδομάδες. Και προς το παρόν σκοπεύουμε να βρισκόμαστε εδώ, αλλά μετά δεν έχουμε ιδέα που θα είμαστε. Οπότε φλου, όλα είναι φλου, σαν τον μπάμπι του φλου. Όσον αφορά το Σαντιάγο τώρα, Σαντιάγο, εσύ θα βρίσκεσαι στην Ουρουγουάη μέχρι να ολοκληρώσει το διδακτορικό σου, φανταζόμαστε δηλαδή για τα επόμενα χρόνια, έτσι. Για 2-3 χρόνια ακόμη θα είμαι εδώ. Ναι, μάλλον θα πάω για κάποιο διάστημα στη Γαλλία, αλλά δεν ξέρω πότε. Αλλά ναι, σε γενικές γραμμές για 2 χρόνια τουλάχιστον θα μένω εδώ. Ωραία. Μιλάς γαλλικά? Τα μιλάω, εντάξει, όχι τέλεια, αλλά συνεννοούμε και τα καταλαβαίνω αρκετά καλά. Αν δεν είναι λίγο περίεργη προφορά, γιατί υπάρχει αρκετή ποικιλία έτσι, στους ήχους, οπότε υπάρχουν και πολλές διαφορετικές προφορές. Ναι, πραγματικά. Εγώ θέλω να ανοίξουμε μία άλλη κουβέντα για ένα κοινωνικό ζήτημα που με αφορά. Σκέφτομαι διάφορα πράγματα σχετικά με το συγκεκριμένο ζήτημα και αφορά τους ανθρώπους που ζητάνε λεφτά στον δρόμο. Ποια είναι η δική σου άποψη? Πιστεύεις ότι είναι καλό να τους βοηθάμε οικονομικά? Είναι καλό να τους βοηθάμε λέγοντας τους μια καλή κουβέντα? Μήπως θα ήταν καλύτερο να μην τους βοηθάμε ποτέ οικονομικά, διότι μπορεί κάποιος να τους εκμεταλλεύεται και μάλιστα καμιά φορά κιόλας να τους κόβει τα άκρα, να τους ακροτηριάζει, ώστε να τους παίρνει μετά τα λεφτά? Γιατί πολλοί το κάνουν για να τους λυπάται ο κόσμος, να τους δίνει χρήματα και αυτό είναι μια επιχείρηση. Και στην τελική εμείς συμβάλλουμε με την οικονομική βοήθεια που νομίζουμε ότι βοηθάμε στην διαιώνιση αυτού του φαινομένου, ή πιστεύεις ότι πρέπει πάντα να δίνουμε χρήματα και τίποτα παραπάνω? Γιατί η δική μου άποψη είναι ότι πολλές φορές νομίζουμε ότι βοηθάμε αν δώσουμε χρήματα, αλλά στην πραγματικότητα δεν θέλουμε να ασχοληθούμε και έτσι η εύκολη λύση, ώστε ούτε να το ψάξουμε μέσα μας τι συμβαίνει με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά ούτε να νιώσουμε άσχημα που δεν βοηθήσαμε έναν άνθρωπο σε ανάγκη, είναι να δώσουμε κάτι ψηλά και να φύγουμε. Ποια είναι η δική σου άποψη? Περίπλοκο το ερώτημα που μου θέτεις. Γι' αυτό το κάνουμε. Ναι, πρώτα να απαντήσω γρήγορα σε μια ερώτηση που έκαναν, τι δουλειά κάνω. Κάνω διδακτορικό, έχω υποτροφία εδώ στην Ουρουγουάη. Κάνω διδακτορικό στη θεωρητική φυσική. Τώρα, επιστρέφοντας στο ερώτημα, νομίζω ότι, εντάξει, εξαρτάται. Δεν θα είναι όλοι οι άνθρωποι που δίνουν, που θα το κάνουν επειδή έτσι νιώθουν καλύτερα και δεν θα κάνουν απολύτως τίποτα άλλο στη ζωή τους για να βοηθήσουν ανθρώπους σε ανάγκη. Θα υπάρχουν και τέτοια. Είναι όμως άμα η βοήθεια είναι ουσιαστική. Δεν μιλάμε για το σκοπό που κάποιος το κάνει, όχι απαραίτητα, αλλά άμα είναι βοήθεια ή άμα είναι το αντίθετο της βοήθειας, που ποια είναι η λέξη για να περιγράψουμε το αντίθετο της βοήθειας? Άμα καταστρέφει αυτό το χρηματικό ποσό τον άνθρωπο που το λαμβάνει, διότι όχι μόνο μπορεί να έχει πέσει θύμα εκμετάλλευσης, αλλά ταυτόχρονα του διδάσκεις ότι αυτός είναι ο τρόπος να βιοπορίζεται, ζητώντας. Ή συνδράμεις στην διαιώνιση της χρήσης και εξάρτησής του από ουσίες. Δύσκολο και ζήτημα. πάλι Μήπως μπορεί να πάρουμε την βοήθεια του κοινού κιόλας? Παιδιά, εσείς τι λέτε σχετικά με το συγκεκριμένο ζήτημα? Εσείς δίνετε ή δεν δίνετε? Γιατί συγκεκριμένα εδώ στη Λατινική Αμερική, ξέρεις, αυτό το φαινόμενο που επικρατεί είναι ότι υπάρχει έντονη φτώχεια για κάποιες μερίδες του πληθυσμού. Για παράδειγμα, κάτι που δεν γνωρίζουν πολλοί άνθρωποι σχετικά με τη Βραζιλία και ιδίως εδώ στη Φορταλέζα, για παράδειγμα, είναι ότι περίπου το 50% του πληθυσμού βγάζει κάτω από 240 ευρώ το μήνα, αλλά υπάρχει ένα 15 με 20% του πληθυσμού που βγάζει πάνω από 2.000 ευρώ το μήνα. Και νομίζω πολλοί ξαφνιάζονται. Ναι. Και νομίζω ότι πολλοί ξαφνιάζονται όταν το ακούνε αυτό. 15% με 20%. Δηλαδή αυτή τη στιγμή. Ναι, δηλαδή αυτή τη στιγμή εδώ πέρα στην Φορταλέζα αυτό σημαίνει ότι περίπου 500.000 άνθρωποι βγάζουν πάνω από 2.000 ευρώ το μήνα. Δηλαδή βγάζουν πολύ παραπάνω από το μέσο Έλληνα. Και αυτό που φαντάζονται είναι ότι έρχεσαι εδώ στην Βραζιλία και όλοι είναι στο δρόμο, πεινάνε, δεν έχουν να φάνε κλπ. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό ισχύει σε κάποιο βαθμό. Η αλήθεια είναι ότι δεν πεινάνε οι Βραζιλιάνοι με την έννοια που φαντάζονται
κάποιοι στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη γενικότερα έχουν στο μυαλό τους μια εικόνα η οποία είναι αυτή είναι στους δρόμους και είναι έτσι με ένα χέρι Αυτό και δεν ισχύει. ζητός. Μπορώ Δεν να υπάρχει επιβεβαιώσω αυτό. ότι έχω γνωρίσει αρκετούς ανθρώπους που λαμβάνουν βοήθεια από το κράτος, γεύματα. Στο Μανάους κιόλας είχαμε γνωρίσει τον Κάρλος Αλμπέρτου που τρώει 2 ή 3 γεύματα την ημέρα εντελώς δωρεάν και του είπαμε κιόλας, γιατί είχαμε κάτσει να τα πούμε εκεί σε μια παραλία, τι θα ήθελες από εμάς τότε, θα ήθελες χρήματα? Όχι, λέει. Θα ήθελες κάτι άλλο, να σου πάρουμε κάτι να φας? Όχι. Και στο τέλος του λέμε, τι χρειάζεται τότε? Μια αγκαλιά? Και λέει, ναι, και μας αγκαλιάζει και λέει, ναι, ότι αυτό που του έλειπε ήταν η ανθρώπινη επαφή. Ούτε χρήματα, ούτε κάτι άλλο. Θα υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις. Υπάρχουν και όντως άνθρωποι που χρειάζονται και φαγητό, για παράδειγμα. Αυτό είναι, ναι, να δίνουμε χρήματα είναι λίγο αμφιλεγόμενο γενικά, λίγο περίπου. Αν μπορούμε να δώσουμε κάτι σε τρόφιμο και το δέχονται, τότε σημαίνει ότι πραγματικά το έχουν ανάγκη. Εδώ έχει ξεκινήσει μια απάτη με τη σκόνη γάλακτος στη Βραζιλία, όπου πολλοί άνθρωποι λένε ότι θέλουν γάλα για το μωρό τους και σου ζητάνε να πάτε μαζί να αγοράσετε γιατί είναι αρκετά μεγάλο και ακριβό αυτό το δοχείο και στη συνέχεια το μεταπολούν σε οικογένειες οι οποίες το αγοράζουν πιο φθηνά και αυτοί βγάζουν κέρδος για να πάρουν τη δόση τους. Εντάξει, το θέμα είναι πολύ ριζικό, δεν είναι μόνο... Γεια σου Δέσποινα, μια φίλη μου. Γεια σου Δέσποινα, γεια σου Νίκη, γεια σου Ειρήνη. Γεια που παρακολουθείτε. Ναι. Ναι, το θέμα είναι περίπλοκο γενικά, γιατί και οι άνθρωποι που έχουν κάποια εξάρτηση από ουσίες κάποια στιγμή έφτασαν σε αυτή την κατάσταση και τις περισσότερες φορές έχει να κάνει και με το κοινωνικό σύνολο, το ότι δεν υπάρχει ουσιαστική βοήθεια, δεν αντιμετωπίζονται τα προβλήματα στη ρίζα τους, έτσι όπως λέγαμε και με το τσιγάρο και διάφορα πράγματα. Οπότε, προφανώς από τη στιγμή που κάποιος άνθρωπος έχει αναπτύξει αυτή την εξάρτηση, δεν μπορεί απλώς να το ξεκόψει, γιατί ξέρετε ότι, όπως γίνεται και με το τσιγάρο ακριβώς ή και με άλλα πράγματα. Αλλά μπορεί να πάει να δουλέψει αυτός ο άνθρωπος αντί να ζητάει χρήματα. Δηλαδή, έχεις την εξάρτησή σου, το δέχομαι. Γιατί δεν πας την υπόλοιπη μέρα να δουλέψεις σαν τους υπόλοιπους ανθρώπους, την κυρία που ετοιμάζει από τις 6 το πρωί το φαγητό για να δώσει το μεσημέρι στους ανθρώπους? Εσύ γιατί δεν πας να δουλέψεις, το κάνεις ώστε να βγάλεις εύκολα χρήματα? Δηλαδή, προσπαθείς να εξαπατήσεις τους ανθρώπους γύρω σου. Σίγουρα θα υπάρχουν και άνθρωποι που προσπαθούν να εξαπατήσουν, αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις που απλώς ποιος θα προσλάμβανε ένα τέτοιο άνθρωπο. Εδώ, για παράδειγμα, στη Ουρουγουάη, στο Μοντεβιδέο, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που ήταν στη φυλακή, πέρασαν χρόνια στη φυλακή και όταν βγαίνουν από εκεί δεν έχουν τίποτα. Και προφανώς κανένας άνθρωπος δεν θα θέλει να τους βοηθήσει. Μπορεί και ενδεχομένως. Μπορεί και Εδώ στη Βραζιλία, ας πούμε, υπάρχουν πάρα πολλοί πολίτες του δρόμου. Ναι, πάνε στο σούπερ μάρκετ, πηγαίνουν να αγοράσουν. Δεν μπορεί να συγκρίνει η κατάσταση στη Βραζιλία με την Ουρουγουάη, γιατί από ό,τι είδα είναι λίγο χαοτικό αυτό το όπως λέγατε, ότι αν θέλεις στείνεις κάτι και πας να πουλήσεις. Εδώ δεν είναι το θέμα. Για την κοινωνία της Βραζιλίας, ας πούμε, τότε. Ένας άνθρωπος ο οποίος ζητάει χρήματα, αντί να πάει στο σούπερ μάρκετ να αγοράσει ένα μπουκαλάκι νερό και να το μεταπολίσει για την διπλάσια αξία, αυτός ο άνθρωπος πιστεύεις ότι δεν μπορεί να εργαστεί ή ότι προσπαθεί να βγάλει εύκολο χρήμα εις βάρος άλλων? Νομίζω εξαρτάται από την κατάσταση. Ότι ένας άνθρωπος έχει τη δυνατότητα, δηλαδή έχει τις ικανότητες κάπως να δουλέψει, δεν σημαίνει βέβαια ότι θα το κάνει απαραίτητα, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Εμείς, γιατί για παράδειγμα πολλά άτομα πήγαμε και περάσαμε χρόνια ή στο πανεπιστήμιο ή σε κάποια σχολή ή οτιδήποτε? Γιατί μας είπαν ότι αυτό ήταν σημαντικό, εμείς κυνηγούσαμε κάτι. Αν δεν είχαμε τη πεποίθηση ότι αυτό θα μας κάνει καλό, μπορεί ενδεχομένως να μην το κάναμε. Να ασχολιόμασταν
με κάποια οποιαδήποτε δουλειά ή με οτιδήποτε ήταν πιο εύκολο και προσβάσιμο, έτσι, πρόχειρο, και να μην ψάχναμε για κάτι ενδεχομένως καλύτερο ή όχι καλύτερο. Δηλαδή, εδώ όλα πάνε πίσω, μας παραπέμπουν. Όχι, δεν μας παραπέμπουν στον Πλάτωνα, αλλά και κατά μία έννοια στον Πλάτωνα μας παραπέμπουν. Όχι, μας παραπέμπουν στην παιδεία, στην εκπαίδευση. Το τι έχουμε στο μυαλό μας. Αστείο είναι αυτό που λέει, που αναφέρει πάντα τους αρχαίους Έλληνες. Αλλά αυτό μας φέρνει πίσω, εσύ λες τον Πλάτωνα, εγώ λέω στο αρχικό μας ζήτημα, ότι όποιος και αν είναι ο λόγος που το κάνουν, εμείς δεν θα ξέρουμε γιατί ένας άνθρωπος συμπεριφέρεται έτσι. Και εγώ, αν μου έδινες κάτι χωρίς να προσπαθήσω, θα το έπαιρνα και θα ήμουν πλήρως ικανοποιημένη. Μιλάμε από τη μεριά των ανθρώπων που τους δίνουν, αν τους βλάπτουν ή όχι, διότι δεν είναι κάτι κακό να πάρεις κάτι χωρίς να προσπαθήσεις και απλά κανείς να μην σου πει, φίλε, πρέπει να προσπαθήσεις όπως όλοι οι υπόλοιποι. Επίσης, εγώ θα αναφερθώ σε μια άλλη πτυχή του ζητήματος, που είναι ότι βλάπτουμε τους ανθρώπους που εργάζονται. Γιατί με ένας άνθρωπος ο οποίος όλη μέρα είναι στο δρόμο και προσπαθεί, για παράδειγμα, να πουλήσει νεράκια, έτσι, πάει στο σούπερ μάρκετ, αγοράζει νεράκια και προσπαθεί να τα μεταπολίσει για λίγο κέρδος. Άμα δει ότι δίπλα του στέκεται ένας άνθρωπος και λέει δώσε μου, δώσε μου, δώσε μου, μπορεί ο ίδιος να βλαπτεί και να πει κάτσε ρε εσύ. Εγώ είμαι όλη μέρα εδώ και πουλάω νεράκια για να βγάλω 10 ευρώ και ο άλλος δίπλα βγάζει 50 ευρώ ζητιανεύοντας. Δεν πρόκειται να ζητιανέψω. Συγγνώμη, δεν πρόκειται να δουλέψω, πάνω στη διανέψω κι εγώ. Δηλαδή, ή μια κυρία, ας πούμε, που δεν πρόκειται ποτέ να μπει στη διαδικασία, εκεί κάθεται, μαγειρεύει, δουλεύει σκληρά κλπ. Και δεν πρόκειται ποτέ να μπει στη διαδικασία να ζητιανέψει, γυρνάει αυτός ο νεαρός δίπλα της και κάνει αυτό το πράγμα και η ίδια λέει: γιατί ρε παιδί μου, εγώ, ας πούμε, όλη μέρα να είμαι εδώ και να δουλεύω και αυτός ο άνθρωπος να στέκεται. Ήμασταν εκεί στην Κολομβία και ο Κωνσταντίνος μπήκε σε ένα σούπερ μάρκετ να πάρει κάτι, εγώ έμεινα έξω. Έρχεται ένας άντρας 30 χρονών, γυμνασμένος, μια χαρά, με ένα μωρό στην Ιταλία και μου ρωτάει λεφτά. Και λέω, έχω, αλλά δεν θα σου δώσω. Και δεν το θεωρώ σωστό αυτό που κάνεις. Και μάλιστα αυτός άρχισε να γελάει και να. Ήταν σαν πρώτη φορά άνθρωπος να του συμπεριφέρθηκε ως άνθρωπο. Δεν θα το παίξω ότι εσύ είσαι καημένος και εγώ δεν έχω και θα σου πω, ξέρεις κάτι, δεν έχω. Ξέρεις ότι έχω, ξέρω αυτό που συμβαίνει και εσύ αυτό και σου συμπεριφέρομαι ως άνθρωπο. Και θα σου πω αυτό που θα έλεγα σε έναν φίλο μου. Θα σου πω αυτό που θα ήθελα και εγώ να ακούσω αν ήμουν σε αυτή τη θέση. Την αλήθεια. Όχι δεν έχω και άντε για πάνε παραπέρα. Γιατί στην τελική η μεγαλύτερη βοήθεια που μπορείς να δώσεις σε έναν άνθρωπο δεν είναι οικονομική. Να του πεις φίλοι μου, ξύπνα. Δεν σου αξίζει αυτό. Μπορείς πολύ καλύτερα από αυτό. Μπορείς παραπάνω. Και δεν σου λέω ότι ξέρω την κατάσταση του καθενός, το παρελθόν του, τα ψυχολογικά του προβλήματα και τα πάντα και όλοι είναι σε μια θέση που μπορούν. Απλά σου λέω ότι για μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων, κατά τη γνώμη μου, δεν πρέπει να συμπεριφερόμαστε με ήκτο, αλλά να συμπεριφερόμαστε πιο ντόμπρα. Ως άνθρωπο προς άνθρωπο. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε ότι πολλοί παίρνουν τα παιδιά τους μαζί και δεν τα στέλνουν στο σχολείο για αυτό το σκοπό. Χρησιμοποιούν τα παιδιά τους ως ένα ας πούμε, κόλπο για να μπορέσουν να πάρουν περισσότερα χρήματα και έχουμε δει ανθρώπους να πηγαίνουν μαζί με τα παιδιά τους την ώρα που θα έπρεπε αυτά τα παιδιά να είναι στο σχολείο, κατά τη γνώμη μου, κατά τη γνώμη των νόμων που ισχύουν. Αυτοί οι άνθρωποι τα χρησιμοποιούν ως ένα εργαλείο για να μπορέσουν να χρηματοδοτούνται. Για άλλη μια φορά, κατανοούμε ότι υπάρχουν ιδιαίτερες περιπτώσεις και δυσκολίες. Αν μια οικογένεια δεν έχει καν σπίτι, δεν έχει τίποτα, ας πούμε, και είναι στο δρόμο. Αλλά και το κράτος, βέβαια. Έτσι. Σίγουρα είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση αυτή, αλλά θέλω να προλάβω να απαντήσω και δύο ερωτήσεις που μας κάνανε. Η μία ήταν αν δουλέψω σε σούπερ μάρκετ στη Βραζιλία, πόσα θα πάρω για παράδειγμα τώρα. Κατά πάσα πιθανότητα 1.412 ρεάλ, το οποίο είναι περίπου 240 ευρώ. Είναι ο βασικός μισθός εδώ στη Βραζιλία. Αυτά τα επαγγέλματα, πολιτή σε κατάστημα, σούπερ μάρκετ κλπ. Συνήθως έχουν αυτό το μισθό. Η εγκληματικότητα στις τουριστικές περιοχές είναι πολύ χαμηλή, αλλά εκτός των τουριστικών περιοχών είναι υψηλή και όταν μιλάμε για εγκληματικότητα, μιλάμε για ανθρώπους που μπορεί να σε σταματήσουν και να σου πάρουν το κινητό και το πορτοφόλι σου υπό την απειλή μαχαιριού, όπλου ή απλώς να σου πούν δώστο. Άρα αυτού του είδους η εγκληματικότητα είναι αυτή που ισχύει εδώ πέρα, που επικρατεί. Για κάποιο λόγο οι άνθρωποι νομίζουν ότι θα κυκλοφορήσει και θα έρθει ένας με μια χατζάρα και θα σε κόψει τη μέση, ενώ στην πραγματικότητα θα σε σταματήσουν και θα σου πούν δώσε μου το κινητό σου και το πορτοφόλι σου. Το πιο πιθανό είναι να στο κλέψουν χωρίς να το καταλάβεις. Ναι, να στο αρπάξουν επειδή είσαι από εδώ, κοιτάς εκεί, βγάζεις φωτογραφίες, ορμάει κάποιος το αρπάζει και φεύγει. Άρα ναι, υπάρχει εγκληματικότητα στις μεγάλες πόλεις ιδίως. Η Φορταλέζα είναι μια πολύ μεγάλη πόλη με 2,5 εκατομμύρια κατοίκους και 4 εκατομμύρια η μητροπολιτική περιοχή. Το Ρίο ντε Τζανέιρο επίσης, Σαν Πάολο, όλες αυτές οι πόλεις έχουν εγκληματικότητα, όπως επίσης ισχύει και στην Ευρώπη, Παρίσι, Λονδίνο κλπ. Βέβαια, εδώ η εγκληματικότητα είναι πιο υψηλή και άλλο επίπεδο, γιατί υπάρχουν και όπλα, υπάρχουν φαβέλες, υπάρχουν συμμορίες που κάνουν διακίνηση ναρκωτικών, οι οποίες έχουν τεράστιες στρατιές από ανθρώπους που δουλεύουν για αυτές και έτσι η εγκληματικότητα όσον αφορά το κομμάτι
των κλοπών κλπ. Ξεφεύγει παραπάνω σε σχέση με την Ευρώπη, αλλά στις τουριστικές περιοχές και αν παίρνεις Uber για να πας σε μια άλλη περιοχή που είναι ασφαλής, δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα ποτέ. Επιστρέφουμε νομίζω στο ζήτημα του προηγούμενου. Τα δύο ερωτήματα αυτά τα έλυσες? Ναι, απαντήθηκαν νομίζω. Προς το παρόν θα δούμε αν έχουμε άλλα σε λίγο. Κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον είναι ότι εγώ έχω φτάσει παλιότερα, λοιπόν, πάρα πολύ τους ανθρώπους που ζουν στον δρόμο κτλ. Μέχρι που πήγα στη Βραζιλία και δεν θα το πιστέψεις, αλλά ζήλεψα 2-3 φορές που συνομίλησα με ανθρώπους που ζουν στον δρόμο, ζήλεψα τον τρόπο ζωής τους. Τον τρόπο ζωής τους που δεν θα περίμενα ποτέ να πω και να νιώσω κάτι τέτοιο στη ζωή μου. Ένιωσα ότι είναι ελεύθεροι. Συζητώντας μαζί τους, μου είπαν ότι έχουν την ευκαιρία βέβαια να επιστρέψουν πίσω στη γυναίκα τους ή οτιδήποτε, αλλά δεν το θέλουν, δεν το επιλέγουν. Και γνωρίζοντας ότι αυτοί έχουν όλα τα γεύματα που χρειάζονται, έχουν ζέστη όλο τον χρόνο, γιατί εντάξει, άλλο είναι άστεγος κάπου που έχει χιόνι και κρύο και βρέχει, και άλλο στο Μανάους. Και πραγματικά στο λέω ότι λέω, εσύ Κωνσταντίνε, πώς έκανε να πετάξουμε και τη δική μας βαλίτσα και να μην κλείσουμε Airbnb? Μας λένε γύφτους διαρκώς. Έχουμε βγάλει τις παντόφλες μας και τα παπούτσια μας και δεν έχουμε σπίτι και περπατάμε ξυπόλυτοι. Λέω, υποθέτω ότι το τελευταίο στάδιο είναι να πετάξουμε και το κινητό μας ένα κάτω και απλώς να καθίσουμε σε αυτή την παραλία και να ξαπλώσουμε και να πουλάμε καρύδες ή να συλλέγουμε κουτάκια και να τα ανακυκλώνουμε. Εγώ θα πω ότι εστιάζουμε πολύ σε τι κάνουν άνθρωποι που τις περισσότερες φορές έχουν για οποιονδήποτε λόγο λιγότερες δυνατότητες ή λιγότερο ανεπτυγμένες ικανότητες από άποψη, για παράδειγμα, γνώσεων ή οτιδήποτε ή δεξιοτήτων από εμάς. Και απλώς αυτό συμφέρει στους ανθρώπους που πολύ πιο πάνω από εμάς ελέγχουν διάφορα πράγματα και δεν θέλουν να ασχοληθούν μαζί τους. Έχει νόημα όλα αυτά τα ζητήματα, νόημα θα είχε να αναρωτηθεί και κανείς αν εγώ κάνω δουλειά μόνο επειδή μου έμαθαν ότι αυτό είναι τίμιο. Τι πάει να πει τίμιο? Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα άλλο πέρα από αυτό, είναι μόνο για να βγάλω τα προστοζήν? Ή εγώ νομίζω πραγματικά έχω ένα σύστημα αξιών από πίσω για το οποίο κάνω τα πράγματα με συγκεκριμένο τρόπο, για το οποίο θα πληρώνω τα εισιτήρια, για παράδειγμα, στο μετρό, ακόμη και αν μπορώ να το αποφύγω. Είναι ακριβώς το ίδιο ζήτημα. Το θέμα δεν είναι εκ των πραγμάτων τι γίνεται, είναι τι υπάρχει από πίσω. Και επίσης όμως αυτά. Ότι υπάρχουν συμφέροντα, ότι οι άνθρωποι αγνοούν τη συγκεκριμένη κατάσταση, ότι υπάρχει ανισότητα, είναι δεδομένα. Ότι μπορεί να μην είχαν πρόσβαση σε παιδεία, ότι μπορεί να υπήρχε οικογενειακή βία στο σπίτι τους, μπορεί να είχαν τραυματικές εμπειρίες στο παρελθόν αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ σου μιλάω για τη συμπεριφορά μας ως προς κάποιους ανθρώπους που νιώθουμε ήκτο, αλλά φτάνει μέχρι εκεί. Δεν θα μπω στη διαδικασία να του πω, φίλε, γιατί είσαι στον δρόμο? Μήπως θες να έρθω να σου μάθω, ας πούμε, αύριο να μάθουμε αγγλικά μαζί, να αρχίσουμε να φτιάχνουμε το βιογραφικό σου? Ναι. Γιατί και αυτό το έχουμε κάνει. Ήμασταν εκεί στο Περού, στη Μάνκορα, και ήταν ένας άνθρωπος που το γνωρίσαμε. Από την Βενεζουέλα. Και του λέμε, λέει, ζω στον δρόμο κτλ. Του λέμε, ωραία, αλλά αύριο να φτιάξουμε γεμιστά, ένα ελληνικό φαγητό, να το μαγειρέψουμε όλοι μαζί και να φτιάξουμε ταυτόχρονα και το βιογραφικό σου, για να το δώσεις όλα τα μαγαζιά εδώ στην περιοχή και να βρεις δουλειά. Αυτό δεν θέλει δουλειά. Και μας έστησε την επόμενη μέρα ο άνθρωπος. Στο φαγητό ήρθε, στο CV, στο βιογραφικό δεν ήρθε όταν ήταν να το κάνουμε. Ενώ ήρθε, όχι στο μαγείρεμα των γεμιστών. Ναι, όντως. Αυτό είναι καλό, να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Αλλά οι περισσότεροι, όπως βλέπω και πώς είναι συμπεριφορά, δεν είναι ότι ή θα λυπούνται ή ότι θα δοθούν χρήματα. Τα περισσότερα άτομα απλώς περνάνε και προσπαθούν να μην κοιτάξουν καν. Δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει αν υπάρχει ή όχι φτώχεια, αρκεί να μην είναι στην πόρτα μας. Αυτό όμως το κάνουμε όλοι. Δεν είναι λίγο υποκριτικό να το λέμε? Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν πόλεμοι στην Ιφίλιο, σε όλο τον πλανήτη συμβαίνουν τραγικά πράγματα. Και άμα το καλοσκεφτείς, κάθε φορά που εσύ αγοράζεις μια μπλούζα, αυτά τα λεφτά θα μπορούσαν να
δώσεις για να ταΐσεις έναν άνθρωπο πεινασμένο ή ένα σκύλο? Εδώ η Βασιλική στα σχόλια μας λέει ότι χρειάζεται τη βοήθειά μας, χρειάζεται κάποιες ιδέες σχετικά με το πώς μπορεί να εργαστεί διαδικτυακά, γιατί δεν βρίσκει εργασία στη Θεσσαλονίκη και σκέφτεται να στήσει μια σελίδα και να πουλάει προϊόντα ή κάποια άλλη εργασία που μπορεί να εξασκήσει από το σπίτι. Και για να κάνουμε και αυτή την παρένθεση, μιας που μιλούσαμε για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας, Βασιλική, νομίζω είναι λίγο δύσκολο να μπούμε σε μια διαδικασία να συζητήσουμε για το πώς μπορείς να στήσεις μια εταιρεία τέτοιου τύπου, γιατί αρχίζει να γίνεται αρκετά πολύπλοκο όσον αφορά την νομοθεσία, τη φορολογία και καταλαβαίνεις ότι η Ελλάδα είναι ένα πλαίσιο το οποίο δεν σου επιτρέπει πολύ καλά να το κάνεις αυτό με ευκολία. Οπότε δεν θα συνιστούσαμε κάτι τέτοιο, θα συνιστούσαμε κάτι πιο απλό, όπως το να εξετάσεις το ενδεχόμενο να διδάξεις μία γλώσσα, για παράδειγμα τα ελληνικά, στα αγγλικά. Αυτό εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από κατά πόσο έχεις η γλωσσική επάρκεια στα αγγλικά. Εναλλακτικά να παρέχεις κάποιο άλλου είδους υπηρεσία σε ανθρώπους στην Ελλάδα από τη στιγμή που δεν έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις σε κάποια άλλη γλώσσα. Αυτή θα ήταν η πρώτη μου σκέψη, να μπει σε κάποια ιστοσελίδα, για παράδειγμα στο Preply, όπως το λέμε στην Ελλάδα, ή preply.com, και να διδάξεις κάποια γλώσσα, αλλιώς κάποια άλλη υπηρεσία που κατέχεις. Όσον αφορά κάποιες άλλες ερωτήσεις που μας κάνανε σχετικά με τα ενοίκια εδώ στην Φορταλέζα κυμαίνονται πολύ χονδρικά μεταξύ 200 και 400 ευρώ το μήνα μόνιμα, αλλά αν δεν έχεις μόνιμο συμβόλαιο θα πληρώνεις αρκετά παραπάνω, όπως για παράδειγμα εμείς τώρα τελευταία σε κάποια σπίτια πληρώνουμε γύρω στα 30 ευρώ την ημέρα. Έχει και πιο φτηνά αν θες να φύγεις πιο μακριά από το κέντρο και τις τουριστικές περιοχές. Όσον αφορά μια άλλη ερώτηση για την εγκληματικότητα και τα όπλα. Να κάνω μια παρένθεση εδώ, γιατί ρώτησα τον υπεύθυνο του κτηρίου μας πόσο θα ήταν να αγοράσουμε ένα διαμέρισμα στο συγκεκριμένο κτίριο που ζούμε τώρα, που έχει και γυμναστήριο και πισίνα, και λέει ότι οι τιμές είναι από 300.000 ρεάις, και αν θυμάμαι καλά, αυτό αντιστοιχεί περίπου σε 58.000 ευρώ, κάτι το οποίο είναι αρκετά οικονομικό, κατά τη γνώμη μου. Ναι, ακριβώς. Προσπαθώ τώρα να δω για την. Είχα δει προηγουμένως μια ερώτηση σχετικά με την εγκληματικότητα εδώ, κάτι για όπλα κλπ. Δεν την βρίσκω, δεν την εντοπίζω εύκολα τώρα. Αλλά υπήρξε... Είναι ο μεγαλύτερος φόβος γενικά των ανθρώπων, αλλά όπως έχει πει και ο Σαντιάγο σε προηγούμενο βίντεο, είναι λίγο υπερβολές αυτά και σίγουρα. Έτσι δεν είναι. Έχει να κάνει με την περιοχή. Όσον αφορά τα όπλα, θα πούμε ότι είναι πολύ εύκολα προσβάσιμα. Δηλαδή, μια εγκληματική οργάνωση εδώ πολύ εύκολα βρίσκει όπλα και δυστυχώς συχνά τα αγοράζουν από την ίδια την αστυνομία και το στρατό, οι οποίοι για λόγους διαφθοράς θέλουν να βγάλουν εξτρά λεφτά και πάνε και τα πουλάνε στους ίδιους ανθρώπους, οι οποίοι μετά τις προβλάνε και τους σκοτώνουν. Άρα ναι, υπάρχουν όπλα, ωστόσο αυτό δεν σημαίνει ότι βλέπεις ανθρώπους με όπλα, με εξαίρεση τους αστυνομικούς, οι οποίοι κρατάνε πολλές φορές τεράστια όπλα και τα βλέπεις και παθαίνεις σοκ όταν πρώτα έρχεσαι από την Ευρώπη, που δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Άμα δεις τους αστυνομικούς στην Αγγλία, είναι πολύ αστείοι, έχουν τα χεράκια τους εδώ πέρα, δεν κουβαλάνε όπλα, είναι οι πιο άκακοι άνθρωποι που θα συναντήσει στον δρόμο, ενώ εδώ είναι άνθρωποι με τεράστια όπλα και καμιά φορά έχουν και ένα-δυο έτσι εδώ δεξιά και αριστερά. Και, ναι. Κάποιος ρώτησε όσον αφορά τα ταξίδια μας, αν μας αρέσουν μόνο οι παραλίες και τα ζεστά μέρη και όχι βουνά και θάλασσες. Βουνά και λίμνες. Θα πάμε και σε βουνά και λίμνες κλπ. Αλλά σίγουρα η προτεραιότητά μας είναι η παραλία. Πέρυσι ήμασταν Πανταγωνία με βουνά και λίμνες. Ναι. Τέλος πάντων, το κλείσαμε το προηγούμενο ζήτημα. Σχεδόν το κλείσαμε. Νομίζω είναι ανοιχτό και πάντα θα είναι ανοιχτό όμως, γιατί ουσιαστικά αφορά εντελώς κάθε άνθρωπο προσωπικά. Και νομίζω εδώ υπήρξε μια σύγχυση μεταξύ του ερωτήματος που θέτεις, που είναι τι κάνω εγώ προσωπικά όταν ένας άνθρωπος στον δρόμο έρθει και μου πει δώσε μου λεφτά, και του γενικότερου ζητήματος που είναι ότι υπάρχουν μεγάλες κοινωνικές μερίδες του πληθυσμού οι οποίες πάσχουν από διάφορα προβλήματα τα οποία εμείς σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να λύσουμε στην πηγή τους όταν πάμε να δώσουμε 1 ευρώ σε κάποιον που μας λέει δώσε μου λίγα λεφτά. Αλλά το ερώτημα που έθεσες εσύ ήταν διαφορετικό από αυτό. Όχι από την οπτική γωνία της αδικίας και όλα αυτά, αλλά από τη δική μου προσωπικά μεριά. Και ο ρόλος του κράτους που αναφέρθηκε στα σχόλια, που δεν το είπαμε, είναι πολύ σημαντικό αυτό επίσης, γιατί βλέπουμε ότι συμβαίνει σε μικρότερο βαθμό σε χώρες όπου έχουν πιο ανεπτυγμένο κράτος πρόνοιας, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Εδώ έχουμε μια ερώτηση πάνω σε αυτό, όντως. Αν υπάρχουν προνοιακά επιδόματα, το κόστος ζωής αν είναι ακριβώς σε σχέση με τους μισθούς και πώς επιβιώνουν οι άνθρωποι. Ναι, σίγουρα, όπως αναφέραμε και προηγουμένως, εφόσον το 50% του πληθυσμού βγάζει κάτω από 240 ευρώ εδώ πέρα, δηλαδή βασικό μισθό ας πούμε, καταλαβαίνουμε ότι αυτή η μερίδα των ανθρώπων, δηλαδή 1 στους 2, πάσχει πραγματικά.
Υπάρχουν κάποια επιδόματα, υπάρχουν επιδόματα οικογένειας, είναι το λεγόμενο Bolsa Familia, το οποίο δίνουν σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν παιδιά και πηγαίνει ανάλογα με τον αριθμό των παιδιών. Υπάρχουν άλλα επιδόματα που δίνουν σε γενικότερα ευπαθείς ομάδες. Δίνουν για παράδειγμα το Auxilio Doença, που είναι για τους ανθρώπους που είναι άρρωστοι. Για παράδειγμα, μιλήσαμε τις προάλλες με τον άνθρωπο, το Λεάνδρου, που είναι από την πολιτεία του Πιαουή και είχε καρκίνο και για 7,5 χρόνια λάμβανε ένα βασικό μισθό το μήνα, 240 ευρώ το μήνα από το κράτος. Επίσης, ο ίδιος άνθρωπος όμως είχε δωρεάν θεραπεία και του δίνανε και χρήματα το κράτος για να πάει μέχρι το νοσοκομείο και πίσω και κάποια χρήματα τέλος πάντων για τα έξοδά του. Το Auxilio Pesca, που είναι για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ψαράδες και υπάρχει μια περίοδος του χρόνου και που δεν μπορούν να δουλέψουν και τους δίνουν αυτά τα χρήματα το κράτος. Σίγουρα υπάρχει πρόνοια εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι σε μεγάλο βαθμό με τον πρόεδρο Μπολσονάρο μειώθηκαν αυτά τα επιδόματα. Υπήρχαν διάφορα προγράμματα που στηρίζανε τις ευπαθείς ομάδες, τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Ας πούμε, αφαίρεσαν σε μεγάλο βαθμό η προηγούμενη κυβέρνηση και νομίζω η τωρινή κυβέρνηση έχει αρχίσει λίγο παραπάνω να δίνει περισσότερο η κυβέρνηση του Λούλα. Αλλά ναι, υπάρχει πρόνοια, ωστόσο το κράτος είναι τόσο τεράστιο και η διαφθορά είναι τεράστιων διαστάσεων, οπότε αναγκαστικά πάντα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απλώς δεν έχουν βοήθεια, ιδίως αν δεν έχουν στηρίξη της οικογένειας, γιατί κάποιοι όπως ξέρουμε πολύ καλά και από την Ελλάδα, αν δεν έχουμε την οικογένειά μας και έχουμε σοβαρό πρόβλημα και περιμένουμε από το κράτος, δεν θα δούμε ποτέ άσπρη ημέρα. Ευτυχώς στην Ελλάδα υπάρχει αυτό που δεν υπάρχει τόσο στη Βόρεια Ευρώπη, υπάρχει η οικογένεια. Και από ποια άποψη το λέω, δεν συνηθίζεται τόσο στη Βόρεια Ευρώπη μια οικογένεια να στηρίζει, ας πούμε, με τον ίδιο βαθμό που στηρίζουμε εμείς στην Ελλάδα. Πολύ συχνά οι γονείς στα 18 σου λένε πρέπει να φύγεις τώρα. Ξεκινάς τη ζωή σου. Έφυγες. Καλή τύχη. Ενώ εμείς στην Ελλάδα μπορεί να έχουμε το παιδί μας στο σπίτι μέχρι τα 30-35, ας πούμε, μέχρι να ορθοποδήσουμε. Παιδιά, πώς ξεκινάει κανείς online μάθημα ξένης γλώσσας. Όπως ξεκινήσαμε εμείς τώρα γαλλικά. Ναι, μπορείς να πας στο preply.com, preply.com ή στο superprof.com ή superprof.co.uk και να ψάξεις ένα καθηγητή να σου διδάξει κάποια γλώσσα που σε ενδιαφέρει. Σαντιάγο, Αλλιώς. εσύ πώς θα το έκανες? Τι? Πώς θα το έκανες, πώς ξεκινάει κανείς online μαθήματα ξένης γλώσσας, ποια είναι η γνώμη σου? Μια συμβουλή σε κάποιον που θέλει να μάθει online μια ξένη γλώσσα. Για να μάθεις. Ναι, δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι καλό είναι να βρεις έναν άνθρωπο που να ξέρει καλά τη γλώσσα και να ταιριάζεται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ταιριάζεται κάπως, δηλαδή να τα πηγαίνετε καλά. Και ναι, συνήθως αυτό για πρώτο βήμα αρκεί. Μετά προφανώς, ανάλογα το πόσο θέλεις να εμβαθύνεις, είναι και προσωπική δουλειά, προσωπική προσπάθεια. Σίγουρα. Να πω η δική μου συμβουλή ποια είναι. Όσο πιο συχνά μαθήματα γίνεται, γιατί ο εγκέφαλος δεν προλαβαίνει να ξεχάσει τις πληροφορίες τις προηγούμενες μέρες. Δηλαδή, καλύτερα να κάνεις 7 μέρες από μία ώρα κάθε μέρα, παρά μία φορά την εβδομάδα για 3 χρόνια. Καλύτερα να κάνεις εντατικά μαθήματα, γιατί λειτουργούν πολύ καλύτερα. Δεύτερον, ακούς μουσική, τραγουδάς τη γλώσσα που θες να μάθεις. Τρίτον, Duolingo, μία δωρεάν εφαρμογή που κάνεις εξάσκηση, που έχει μέσα λεξιλόγιο, γραμματική, μπορεί να έχει προφορικό λόγο, ασκήσεις με listening, δηλαδή ακρόαση. Τέταρτον, βλέπεις ταινίες με υπότιτλους. Σιγά σιγά θα τα βλέπεις και χωρίς υπότιτλους, συνηθίζεται αυτή. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να βομβαρδίσουμε τον εγκέφαλό μας με πληροφορίες, να έρχονται από παντού και το πιο βασικό είναι να προσπαθείς να χρησιμοποιείς όλες τις λέξεις που ξέρεις, να μην γυρνάς πίσω στην ασφαλή σου γλώσσα, την γλώσσα που επικοινωνείς με τον καθηγητή σου και να προσπαθείς όσο μπορείς να μιλάς τη γλώσσα που μαθαίνεις. Εδώ έχουμε μια παρέμβαση από την Άννη που λέει ότι έχει φίλο στην Ουρουγουάη 25 χρόνια, ο οποίος γνωρίζει άβτες τα ελληνικά και αγαπάει τα ρεμπέτικα. Εσύ, Σαντιάγο, να σε ρωτήσουμε, αν γνωρίζεις άλλους Ουρουγουανούς που μιλάνε άβτες τα ελληνικά και αν αγαπάς τα ρεμπέτικα. Δεν θα έλεγα ότι τα αγαπάω, αλλά μου αρέσουν αρκετά τα ρεμπέτικα και όχι, δεν γνωρίζω ακόμη Ουρουγουανούς που να μιλάνε ελληνικά, αλλά ξέρετε υπάρχει και το Ίδρυμα Μαριατσάκου εδώ και οπότε σίγουρα κάποια στιγμή θα γνωρίσω κάποιον. Ναι. Ωραία. Εδώ λέει Κωνσταντίνα, είπες, εγώ είπα για τα 58.000 η Νίκη το είπε, όχι εγώ, Αλέξανδρε. Και λέει, πού είναι η περιοχή? Είμαστε εδώ στην Φορταλέζα, βορειοανατολική Βραζιλία. Στην περιοχή πάνω από το Πειράτα, λίγο. Πειράτα Μπαρ. Είμαστε πολύ κοντά στην παραλία, 5 λεπτά περπάτημα από την παραλία της Ιρασέμα.
από την Ponchi dos Ingleses, από την γέφυρα των Άγγλων, όπως λέγεται εδώ, και είναι μια πολύ τουριστική περιοχή. Μιλάμε τώρα δηλαδή για ένα διαμέρισμα σε ένα κτίριο το οποίο έχει πισίνα στην ταράτσα, γυμναστήριο στην ταράτσα, φρουρό κάτω, πάρκινγκ μέσα στο κτίριο, θέα θάλασσα και ένα δωμάτιο σαλοκουζίνα και μπάνιο. Ξεκινάνε, λέει, από αυτή την τιμή. Δεν ξέρω αν είναι 58. Αυτός είναι ο μικρότερος χώρος. Ναι. Υπερβολικά χαμηλή. Παιδιά, κάνετε live και στο TikTok. Δυστυχώς, όταν κάναμε μια φορά live με τον φίλο του Κωνσταντίνου, τον Μάνο, αντιμετωπίσαμε πρόβλημα όταν κάναμε σε πολλές πλατφόρμες ταυτόχρονα και γι' αυτό δεν το επιχειρούμε ξανά, γιατί ακουγόταν ο ήχος από τη μία συσκευή στην άλλη και αντιμετωπίσαμε προβλήματα και τώρα σκοπεύουμε να ανεβάσουμε εκ των υστέρων το βίντεο στο TikTok. Αν είναι κάτω από μία ώρα, δεν θα πούμε ονόματα για το ποιος μιλάει ασταμάτητα. Βασικά αυτή τη στιγμή εγώ μιλάω ασταμάτητα. Ας μην πούμε ονόματα. Όντως, να το πούμε ότι σήμερα δεν θα είναι η αιτία ο Σαντιάγο, νομίζω, που θα ξεφύγουμε από το πρόγραμμα. Να πούμε ότι μπορούμε να κάνουμε live ταυτόχρονα, αλλά θα πρέπει να διώξουμε το Σαντιάγο. Και θα μπορούσαμε, αν διώξουμε το Σαντιάγο, να κάνουμε live ταυτόχρονα σε όλες τις πλατφόρμες, γιατί έχουμε κινητό, λάπτοπ, ας πούμε. Θα μπαίναμε σε όλα και θα ήμασταν ταυτόχρονα σε όλα. Οπότε μπορεί να το κάνουμε, μπορεί να το προσθέσουμε κάπου και αυτό στο πρόγραμμα, για να μπορέσουν να μας δουν και οι φίλοι μας οι οποίοι βρίσκονται σε άλλες πλατφόρμες. Καλησπέρα από Λεμεσό. Να είστε πάντα καλά, λέει η Μαρία. Γεια σου, Μαρία, στη Λεμεσό. Να δούμε, έχουμε καμιά ερώτηση εδώ, μήπως για την τριάδα. Πώς να μιλάμε, γιατί εγώ θέλω να είναι κάτω από μία ώρα το βιντεάκι, παιδιά, αυτή τη φορά. Να ανεβαίνει και στο TikTok. Τα παιδιά στο TikTok, να ξέρεις, Σαντιάγο, σου λένε πολύ όμορφα σχόλια. Όταν πρωτοανέβηκε εκείνο το βιντεάκι με την βουκαμβίλια, εντυπωσίασε όλο τον κόσμο που σε άκουσε. Ειδικά εκείνο το ούτε να το πω δεν μπορώ. Αερινό εξάμηνο που πέταξες, τους τελείωσε όλους, τους αποτελείωσε. Και λένε εντάξει, ο άνθρωπος είναι καλύτερος από το 99% των Ελλήνων στη γλώσσα και στις γνώσεις. Βάζουμε έτσι και λίγη σάλτσα, έτσι, στην Ελλάδα η σάλτσα παίζει πολύ. Ωραία. Να πούμε ότι εδώ υπάρχει ακόμη μια ερώτηση από την Ειρήνη. Πώς μπορώ να διδάξω διαδικτυακά? Ειρήνη, πες στο preply.com και κάνε ένα προφίλ για να διδάξει εκεί. Αλλιώς στο superprof.com μπορείς να στήσεις ένα προφίλ εκεί. Έχουμε και TikTok. Και παιδιά, όσοι μας παρακολουθείτε, σας παρακαλούμε να πάτε και στο YouTube και να κάνετε μια εγγραφή. Είναι εντελώς δωρεάν. Εσείς μας βοηθάτε και εμείς χαμογελάμε. Δίνουμε και το χαμόγελο στους γύρω μας. Οι άλλοι το δίνουν σε άλλους και έτσι ο κόσμος γίνεται πιο αισιόδοξος. Κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας. Πόσο απλό. Άμα θέλετε να βοηθήσετε κάποιον, είναι πάρα πολύ απλό. Εδώ, παρένθεση από τη Βασιλική, να βάζω αντιλιακό, λέει, γιατί γεμίζω ελιές από τον ήλιο. Βασιλική, γέμισα ελιές από τον ήλιο όταν ήμουνα 18 με 22 χρονών που δούλευα στο κτήμα και δεν έβαζα καθόλου αντιλιακό τότε. Και από εκεί που δεν είχα καμία, γέμισε η πλάτη μου με ελιές, αλλά δεν έχω βγάλει καινούριες από τότε. Είναι οι ίδιες, είναι πάντα μαζί μου, όπου και αν πάω έχουν γίνει και αυτές nomads. Δεν είναι καινούριες πάντως. Στην πλάτη μου, ναι, το είπε όντως. Λοιπόν, αν έχουμε και TikTok, ναι, έχουμε TikTok. Πώς μας βρίσκουν στο TikTok? Haha.nomads. Τέλεια. Πόσες γλώσσες μιλάμε? Πάμε τώρα να τις μετρήσουμε συλλογικά. Ναι. Εδώ να τις κάνουμε μια σούμα. Όλοι. Εμείς οι δύο μιλάμε τις 4 ίδιες. Ελληνικά, αγγλικά, ισπανικά και πορτογαλικά είναι 4, αλλά τώρα μαθαίνουμε γαλλικά. Έκανα κανονική κουβέντα σήμερα με τον καθηγητή. Όλα στα γαλλικά. Ναι. Μπορώ πλέον να πω ότι μιλάω και γαλλικά. Ναι, un petit peu. Nous sommes en train d'apprendre français, mais nous ne sommes pas Nous pouvons très bien. parler français. Très bon. Très professionnel. Nous pratiquons tous les jours. Ça marche, ça marche. Bon, νομίζω μιλάμε πλέον και γαλλικά και έγινε από petit τη peu. μία μέρα στην άλλη κάπως χωρίς να το καταλαβαίνεις. Ναι, κάνουμε 4 ώρες τη βδομάδα, οπότε κάπως προχωράει. Πες μας, Σαντιάγο, εσύ ποιες γλώσσες μιλάς? Εγώ μιλάω ισπανικά, βέβαια, είναι μετρική μου γλώσσα, αγγλικά, καταλανικά, αλλά εντάξει, την εκδοχή από τη Βαλένθια, βαλενθιανά, ιταλικά, ελληνικά και γαλλικά. Συνεννοούμε κάπως τα γερμανικά, αλλά δεν θα τα... Συγγνώμη. Πάμε ξανά. Ισπανικά, καταλανικά, ελληνικά. Αυτές μαζί, γιατί είναι αυτές που είναι ίδιες, δεν μετράνε. Και γερμανικά. Αγγλικά. Τι εννοείς ότι είναι ίδιες, δηλαδή τα γενείς γλώσσες είναι ίδιες? Επειδή η ερώτηση ήταν πόσες γλώσσες μιλάτε, τώρα θα τις προσθέσουμε όλες. Θα τις προσθέσουμε μετά. Δηλαδή θα τις κάνουμε συλλογικά πόσες γλώσσες μιλάμε μαζί εμείς οι τρεις. Οπότε ναι, πες μας ξανά, Σαντιάγο, εσύ είπες ισπανικά, καταλανικά, ελληνικά, αγγλικά φυσικά. Άρα ουσιαστικά θα μετρήσουμε τις γλώσσες του Σαντιάγο, γιατί ο Σαντιάγο μιλάει όλες αυτές που μιλάμε εμείς. Αγγλικά, γαλλικά και κάπως λίγα γερμανικά.
Οκ. Άρα είσαι στις 5 προς 6 γλώσσες. Ναι. Όχι, 6 προς 7. Ναι. Οκ. 6 προς 7. Μπράβο. Κάποιος με ρωτάει αν ήμουν πτώπλες στις ελιές. Δεν ήταν ελιές. Στο κτήμα δεν έκανα ελιές. Εγώ έκανα τσάπισμα. Έβγαλε ελιές. ε, Τις ελιές που έβγαλες. Εγώ κατάλαβα ότι στις ελιές, λέει, και στις ελιές τόπλες ήσουνα. Γιατί που ξέρουν ότι εργαζόσουν στις ελιές. Γιατί είπα δούλευα στο κτήμα και έβγαλα τις ελιές Αλλά τότε. δεν ήσουν στις ελιές. Έχω μαζέψει ελιές, αλλά δεν ήμουνα μόνιμα στις ελιές. Ήμουνα Κλάδεμα, κλάδεμα, άρισμα, τσουγκράνισμα, φοίνικες. σκάψιμο, τραβούσα τα φύλλα του φοίνικα, ας πούμε, έκανα τέτοια πράγματα. Ήμουν στον ήλιο, ναι, και δεν φορούσα ρούχα. Ήμουν με το μαγιό για να μαυρίζω κιόλας, γιατί μου άρεσε αυτή η ιδέα ότι θα μαυρίσω. Ναι. Τέλος Αλλά πάντων, ναι. πρωτογνωριστήκαμε με τον Κωνσταντίνο και με πήγε σε ένα κτήμα και κάναμε μία φορά αυτή τη Δουλειά δουλειά. μαζί, Μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Γενικά οι χειρονακτικές εργασίες νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χαλαρωτικές καμία φορά. Εντάξει, βέβαια δεν το παρακάνουμε. Γιατί όταν δούλευα στην καθαριότητα ως καθαρίστρια στα σπίτια μερικών κυριών, καμιά φορά μετά από 12 ώρες και αρκετή ψυχολογική πίεση και όλα μου έλεγε η κυρία να καθαρίσω με το σουγκαράκι όλο τον τοίχο μέχρι το βάνι και να ανέβω στη σκάλα να καθαρίσω πίσω από το βατζούρι. Και δεν το έκανα καλά, εντάξει, ήταν λίγο κουραστικό. Αλλά τώρα, άμα κάνεις μια νέα δραστηριότητα χειρονακτική κάτω από τον ήλιο με την παρέα σου, νομίζω ότι είναι σούπερ. Ναι. Πολύ ωραία εμπειρία. Ναι, και εμένα μου αρέσουν πολύ. Ιδίως το κτήμα έχει και κάτι πολύ απολαυστικό. Σκέψου να κουρεύεις το γαζόν, για παράδειγμα, και να είναι πρώτα χάλια το κτήμα, που φυσικά δεν μπορείς καν να το κουρέψεις αρχικά με το χορτοκοπτικό. Πρέπει να κάνεις κάτι, να το τσαπίσεις λίγο με ένα τρεπάνι και τέτοια. Να κάνεις κάτι για να το κόψεις, γιατί το χορτοκοπτικό δεν αντέχει. Και μετά να το δεις λαμπίκο. Δηλαδή να είσαι όλη μέρα εκεί. Και καθαριότητα έτσι είναι. Ναι, εντάξει, το κτήμα δεν ξέρω αν είναι κάποιο ένστικτο. Πάντως, εγώ το αισθάνομαι ότι πραγματικά μου λείπει αυτό. Μου αρέσει να φροντίζω φυτά και τέτοια στον κήπο. Νεροχή της αρέσει να πλένεις πιάτα. Νεροχή... Να είναι νεροχή της έτσι από πάνω μέχρι κάτω με σάλτσες, κυμάδες, κολλημένα Μπορώ πάνω να στο τηγάνι. πω... Και εσύ θα το τρίψεις μέχρι να βγει να το κάνεις λαμπίκο. Όχι, δεν έχεις αυτή την ανάγκη. Μπορώ να πω ότι ποτέ δεν αισθάνθηκα μια ιδιαίτερη σύνδεση με το πλήσιμο των πιάτων. Συναισθηματικά δεν ξέρω η σχέση σου με το πλήσιμο πιάτων Σαντιάγο, εκεί που μένεις μόνος σου στο Μοντεβιδέο, πώς είναι αυτή η καθημερινή διαδικασία? Αναγκαίο κακό. Βασικά δεν θα είχα θέμα αν ήμουν λίγο πιο κοντός, αλλά επειδή είμαι αρκετά ψηλός και είναι χαμηλά, πρέπει να στείλω πολύ, οπότε είναι λίγο ανευθυνό. Να το θυμάσαι τα γόνατα. Ναι. Στην Ολλανδία δεν θα είχες πρόβλημα όμως. Στην Ολλανδία νομίζω θα ήταν κομμένα και ραμμένα στα μέτρα σου τα επίπλα και όλα αυτά. Μπορεί, ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι τα είπαμε ως επιτοπλίστων τα ζητήματα. Δεν χρειάζεται να το τραβήξουμε ώστε να μην μπορώ να ανεβάσω το βιντεάκι μετά στο TikTok. Άρα νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να χαιρετήσουμε τους ακροατές μας. Οποιαδήποτε άλλη ερώτηση θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στα σχόλια. Ήθελα κάτι να σχολιάσω γρήγορα. Είπε η Ειρήνη που μας ρώτησε για τις γλώσσες ότι η κόρη της είναι 13 χρονών και μιλάει 5 γλώσσες. Οπότε μπράβο στο κορίτσι. Πολλά συγχαρητήρια. Εγώ διάβασα μόνο για τα γαλλικά. Δεν είδα το κομμάτι για τις 5 γλώσσες. Το χάσα γιατί παίρνανε γρήγορα τα σχόλια. Μπορεί να μάθει και άλλες 5. Δεν υπάρχει αυτό το ότι φύγουν οι προηγούμενοι στο κεφάλι σου ή τέτοιο. Δεν μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Όσο πιο πολύ μαθαίνεις, τόσο πιο πολύ μαθαίνεις να μαθαίνεις. Καλή μάθηση σε όλους ευχόμαστε. Ευχαριστούμε όσους μας άκουσαν. Ευχαριστούμε τον Σαντιάγο. Εμείς είμαστε έτοιμοι για καρναβαλιστικούς ρυθμούς ξανά και ξανά μέχρι να περάσει αυτή η περίοδος του καρναβαλιού εδώ στη Βραζιλία. Ναι, δηλαδή κατά πάσα πιθανότητα τώρα εδώ θα έχουμε μια τελευταία εμπειρία προ-καρναβαλιού στην Φορταλέζα. Στη συνέχεια πάμε για προ-καρναβάλι στη Ρεσίφη, μάλλον. Και στη συνέχεια πάμε για καρναβάλι στο Σαλβαδόρ. Τσικνοπέμπτη και στην Ελλάδα, άρα είμαστε στο ίδιο mood. Σαντιάγο, πριν κλείσουμε. Τσικνοπέμπτη, ναι. Πριν κλείσουμε, έχει τώρα εκεί καρναβάλι στην Ουρουγουάη παράλληλα με εδώ ή είναι άλλη ημερομηνία? Όλο το μήνα. Όλο το Φεβρουάριο είναι το καρναβάλι εδώ. Καλά, Καντόμπε ζήσαμε εμείς και πριν το καρναβάλι. Από τον Νοέμβριο κιόλας έγινε ένα χαμός στην Ουρουγουάη. Φανταζόμαστε εκεί. Εσύ μένεις δίπλα στο πάρκερ εδώ. Φανταζόμαστε μαζεύονται πολύ εκεί και κάνουν τα κόλπα τους. Ναι, γενικά έχει πολλές δραστηριότητες. Φασαρία. Καλά είναι. Τέλεια. Έγινε. Λοιπόν, χαρήκαμε πολύ που σε είδαμε και πάλι, Σαντιάγο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε σε όλους όσους μας παρακολουθούν από τα διάφορα μέρη του κόσμου. Κύπρο, Ελλάδα, ξέρουμε Αυστραλία, ενδεχομένως να μην βολεύουν τα ωράρια, Καναδά κλπ. Να είστε καλά όλοι. Γερμανία, Σουηδία, Ολλανδία. Καλή συνέχεια.
Γεια σας.